Φίλες και φίλοι, καλό μεσημέρι. Η εκπομπή Real TV Estate είναι και σήμερα κοντά σας, όπως κάθε Κυριακή, στη 1:30 το μεσημέρι. Είμαστε εδώ για να σας δείξουμε τις προτάσεις μας, αλλά και για να σας δώσουμε λύσεις για θέματα που αφορούν το σπίτι. Σκοπός της εκπομπής μας είναι η προβολή, παρουσίαση, αλλά και προώθηση ακινήτων από όλη την Ελλάδα. Πώς γίνεται αυτό? Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να τηλεφωνήσετε τώρα στα τηλέφωνα της εκπομπής μας. Το τηλεοπτικό μας συνεργείο έρχεται στο χώρο σας, βιντεοσκοπεί το ακίνητό σας με εσωτερικά και εξωτερικά πλάνα και εμείς το προβάλλουμε για 4 συνεχόμενες εκπομπές. Συγχρόνως δε γίνεται και καταχώρηση στην ιστοσελίδα της εκπομπής μας www.realtvestate.gr. Σήμερα λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που έχει να κάνει με τις τιμές των ακινήτων και πώς αυτές διαμορφώνονται την εποχή της κρίσης. Μαζί μας σε αυτή τη συζήτηση έχουμε τους καλεσμένους μας, τον κύριο Δημήτρη Αργυρόπουλο, μεσίτη και διευθυντή πωλήσεων. Καλησπέρα σας, κύριε Αργυρόπουλε, καλώς ορίσατε. Και τον κύριο Χαράλαμπο Ζάχαρη, πολιτικό μηχανικό και εργολήπτη δημοσίων έργων. Καλησπέρα σας, κύριε Ζάχαρη. Καλώς ήρθατε. Εσείς, κύριε Αργυρόπουλε, τι θα λέγατε γι' αυτό? Σήμερα η κτηματαγορά παρουσιάζει μια εικόνα στα βόρεια και στα νότια προάστια να έχουμε μια κάμψη της αγοράς της τάξης του 10 με 15%, ενώ αντίθετα στο κέντρο, λόγω αύξησης της εγκληματικότητας, αυτή η πτώση να φτάνει το 30 και 35%. Θέλετε λίγο η παρουσία των αλλοδαπών, λίγο έχει μειώσει τις τιμές σε αυτό το επίπεδο. Παρ' όλα αυτά, στις άλλες περιοχές, στα βόρεια και στα νότια, δεν έχουν πέσει τόσο πολύ οι τιμές. Θεωρώ ότι ένας σοβαρός παράγοντας διαμόρφωσης τιμών στα ακίνητα είναι η φορολόγηση. Και μάλιστα στις μέρες μας θα έλεγα ότι είναι και ένας αστάθμητος παράγοντας. Αν σκεφτούμε ότι μέσα στον τελευταίο χρόνο η φορολογία έχει αλλάξει πάνω από μία φορά. Είναι σωστό αυτό? Τι θα θέλατε να μας πείτε? Όσον αφορά την φορολογία των ακινήτων, το τεκμήριο της αγοράς της πρώτης κατοικίας δεν βοήθησε καθόλου τις πράξεις μεταβίβασης. Επίσης και τα τεκμήρια διαβίωσης, όπως και η απόκτηση της δεύτερης κατοικίας ή εξοχικής κατοικίας, όπως αλλιώς λέγεται, που συνυπολογίζεται πλέον στο τεκμήριο διαβίωσης και στην φορολογία. Αυτό είναι ένας ανασταλτικός παράγοντας ώστε να μπορέσουμε να φύγουμε από την κρίση. Μέχρι το 2007 ο κλάδος των ακινήτων βρέθηκε σε μια μεγάλη άνθηση. Λίγο εύκολος δανεισμός από τις τράπεζες και λίγο η πτώση των επιτοκίων το βοήθησε αυτό. Όμως από το 2008 και μετά ο χάρτης της αγοράς βλέπουμε ότι άλλαξε. Η ζήτηση έχει πάρει φθήνουσα πορεία και ο κλάδος αντιμετωπίζει μεγάλα και σοβαρά προβλήματα. Πώς πιστεύετε και με ποιο τρόπο μπορεί να ανακάμψει η αγορά? Σίγουρα είναι το να διευκολύνουν οι τράπεζες το να δώσουν εύκολα δάνεια. Αυτή τη στιγμή δεν δίνουν δάνεια. Επίσης, θα πρέπει να υπάρξει μια διαφορετική πολιτική από το κράτος. Το κράτος αυτή τη στιγμή, προκειμένου να εξέλθει από αυτή την ύφεση την οικονομική την οποία διανύουμε, βλέπει το ακίνητο σαν την εύκολη λύση για να εισπράξει χρήματα. Αυτή τη στιγμή αυξάνει αντικειμενικές αξίες, που σημαίνει ότι δυσκολεύει την αγορά. Λοιπόν, επίσης θα μπορούσε, όσο περιθώριο έχουν κάποιοι κατασκευαστές να κατεβάσουν τις τιμές, θα πρέπει να το κάνουν για να τονωθεί η αγορά, είναι σίγουρο. Να μειωθεί το κόστος οικοδομικής άδειας. Αυτή τη στιγμή το κόστος οικοδομικής άδειας είναι αρκετά υψηλό, όπως επίσης και ασφαλιστικές εισφορές. Θα βοηθήσει το να μειωθούν. Και το σημαντικότερο παρόλα αυτά είναι αυτό που είπα στην αρχή, δηλαδή να βοηθήσουν οι τράπεζες να δώσουν εύκολα δάνεια. Κύριε Αργυρόπουλε, σαν μεσίτης που είστε, ποια είναι η γνώμη σας για τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να ξεφύγει ο κλάδος και να αλλάξει η εικόνα? Συμφωνώ σίγουρα ότι είναι το άνοιγμα των τραπεζών για τα τραπεζικά προϊόντα όσον αφορά τα στεγαστικά δάνεια. Όμως σίγουρα θα μπορούσε να βοηθήσει και το κράτος με τον Οργανισμό Εργατικής Κατοικίας, ο οποίος πλέον ουσιαστικά σχεδόν έχει κλείσει και δεν βοηθάει τους πολίτες, ιδίως τους εργαζόμενους, να μπορούν να αγοράσουν ένα ακίνητο με χαμηλό επιτόκιο. Αυτό θα μπορούσε να δώσει και κάποια κίνητρα όσον αφορά το κέντρο με διάφορα προβλήματα που έχουμε. Η μείωση της φορολογίας θα ήταν ένα κίνητρο, ώστε το 8 και 10 που έχει γίνει παραμένει υψηλό για αυτούς που δεν έχουν το προνόμιο της πρώτης κατοικίας. Όπως και επίσης ένας τελευταίος νόμος ο οποίος υπήρχε, ότι θα πρέπει να περάσουν 5 χρόνια από το δικαίωμα πρώτης κατοικίας. Αυτό αναγκάζει κάποιους να πρέπει να μείνουν στο ενίκιο για 5 χρόνια μέχρι να μπορέσουν να ξαναμπούν στη δικιά τους κατοικία. Καλωσορίζουμε στην παρέα μας και τον πολιτικό μηχανικό και κατασκευαστή κύριο Γιώργο Οικονομίδη. Καλησπέρα σας, κύριε Οικονομίδη. Γεια σας, κύριε Φανά, χαίρομαι πάρα πολύ που με
ξανά εδώ στην παρέα σας για να συζητήσουμε αυτό το πολύ σοβαρό θέμα και μεγάλο θέμα που ανοίξατε από την προηγούμενη εκπομπή. Να είστε καλά. Καλώς ήρθατε. Κύριε Αργυρόπουλε, μου είπατε ότι στο κέντρο της Αθήνας έχουν πέσει τιμές και αυτό φαντάζομαι κατά ένα 30%. Αυτό φαντάζομαι ότι γίνεται λόγω της υψηλής παρουσίας μεταναστών. Θεωρείτε λοιπόν ότι μπορεί να βρεθούν ευκαιρίες σε αυτή την περιοχή της Αθήνας? Φυσικά και μπορούν να βρεθούν ευκαιρίες, ιδίως αυτοί που έχουν αρκετό ρευστό ή μετρητά, όπως λέγεται, στην αγορά, θα μπορέσουν να βρουν κάποια ακίνητα τα οποία τα ονομάζουμε εμείς διαμάντια, τα οποία πολλές φορές είναι και κάτω από την αντικειμενική αξία. Παραμένει μια ευκαιρία επενδύσεως, γιατί μπορούν ανά πάσα στιγμή να τα μισθώσουν είτε σε ξένους είτε σε Έλληνες. Έτσι έχουμε μια συνεχή ζήτηση στο κέντρο της Αθήνας, παρότι έχουμε μείωση των τιμών. Μάλιστα. Κύριε Οικονομίδη, δραστηριοποιείστε πάρα πολλά χρόνια. Από το 1959. Και γι' αυτό θα ήθελα για να ρωτήσω, ακούγονται πολλά περί φούσκας ακινήτων. Τι έχετε να μας πείτε γι' αυτό? Κοιτάξτε, αυτό περί φούσκας ακινήτων το ακούω πάρα πολλά χρόνια και το διαβάζω και σε πρωτοσέλιδα εφημερίδων πάρα πολλά χρόνια. Αν μου επιτρέπετε, έχω να σας δείξω ενδεικτικά το κέρδος του 2003 που λέει ξεφουσκώνουν τα ακίνητα. Την απογευματινή του 2003 φούσκα οι τιμές στα ακίνητα. Το θέμα του 2006, σημάδια προς το χώρο τιμές ακινήτων, μείωση ζήτησης έως 50%. 2006. Την ανάπτυξη του 2008, αρχίζουν οι εκπτώσεις στα ακίνητα. Διόρθωση 20%. Είδατε εσείς καμιά φούσκα? Είδατε να έχουμε ραγδαία πτώση των τιμών των ακινήτων? Εγώ δεν είδα. Φούσκα δεν υπήρξε και δεν υπάρχει και δεν θα υπάρξει. Και να σας πω για έναν προσωπικά θεωρώ ένα απλό λόγο. Διότι στη δεκαετία 1999-2009 η μέση αύξηση των τιμών των ακινήτων δεν υπερεύει το 100%. Δηλαδή, ετησίως δεν έχουμε πάνω από 10% αύξηση των τιμών των ακινήτων, κατά μέσον όρο. Έτσι. Τι σημαίνει το 10%? Πληθωρισμός, πραγματικός πληθωρισμός, 7%, 8%, όσο ήταν ένα έτος. Πραγματικός, όχι ονομαστικός, συν 2, συν 3, ίσως και συν 1%. Αυτό δεν δικαιολογεί φούσκα. Αυτό είναι μια φυσιολογική αύξηση των τιμών. Έτσι, δεν περιμένουμε και μια ραγδαία πτώση, ξεφούσκωμα, κατρακύλισμα ή όπως θέλετε πείτε το στις τιμές των ακινήτων. Θα δούμε μάλιστα την Τράπεζα της Ελλάδος να ανακοινώνει μείωση, και οι κύριοι συνάδελφοι μπορεί να το γνωρίζουν και να συνηγορήσουν ίσως. Θα δούμε την Τράπεζα της Ελλάδος να ανακοινώνει μείωση των τιμών των ακινήτων το 2009 σε σχέση με το 2008, των νεόδημητων κατά 2%, των μεταχειρισμένων κατά 4,9%. Το 2010 σε σχέση με το 2009, μείωση των τιμών των ακινήτων των νεόδημητων κατά 4,8% και των μεταχειρισμένων κατά 4,9%. Και το πρώτο τρίμηνο του 2011, μείωση των τιμών των ακινήτων σε σχέση με το πρώτο τρίμηνο του 2010, μείωση κατά 4,5%. Δεν έχω άλλη ερώτηση. Θα σας έλεγα θα μου δώσετε ένα λεπτάκι να ολοκληρώσω. Βεβαίως, βεβαίως. Να σας πω απλά ότι δηλαδή συνολικά από το 2009 μέχρι σήμερα δεν έχουμε μια μείωση άνω του 10 έως 12% κατά μέσον όρο. Και η προσωπική μου άποψη, αν θέλετε σε εισαγωγικά βάλω τη λέξη στατιστική, είναι ότι στα λαϊκά, σε εισαγωγικά τη λέξη ακίνητα, και δηλαδή που δραστηριοποιούμε εγώ, ας πούμε, Νικαία, Κορυδάλο, Πειραιά, έχουμε μία πτώση της τάξης του 5% που δεν είναι πτώση, είναι διόρθωση, ενώ στα πιο ακριβά μπορεί να έχουμε και 15%, αλλά και αυτό δεν είναι πτώση. Και αυτό είναι διόρθωση. Βέβαια, επιγραμματικά να σας πω, συνεχίζοντας και το τίτλο της πρώτης σας εκπομπής, ότι πάντα υπάρχει εξαίρεση και πάντα υπάρχει το υπερτιμημένο ακίνητο και πάντα εκεί πρέπει να προσπαθήσουμε και να βρούμε πού είναι το υπερτιμημένο ακίνητο και να αποφύγουμε. Μάλιστα. Κύριε, σας ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας. Εμείς ευχαριστούμε. Στην εκπομπή μας. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα, κύριε Οικονομίδη. Κύριε Ζάχαρη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό απόγευμα. Κύριε Αργυρόπουλε, εύχομαι να συνεχίσετε με την ίδια έτσι, ορμή και δυναμικότητα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που κάνετε, γιατί ουσιαστικά με το λίγο χρόνο που διαθέτετε σε ένα ακίνητο κάνετε αυτό που προσπαθούμε εμείς να κάνουμε από το τηλέφωνο, ενώ εσείς μέσα σε ένα λεπτό μπορείτε να δείξετε το ακίνητο σε έναν πελάτη και ένα ουσιαστικό πελάτη του ακίνητου. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Αργυρόπουλε. Και εμείς να είστε καλά.
Αγαπητοί μου τηλεθεατές, ήρθε η ώρα να πάρετε μολύβι και χαρτί για να σημειώσετε τους κωδικούς των επόμενων ακινήτων που θα δείτε. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε το πρώτο μέρος των βίντεο που έχουμε ετοιμάσει για εσάς. Πωλείται στον Άγιο Στέφανο με ζωνέτα 240 τετραγωνικών μέτρων σε οικόπεδο 500 τετραγωνικά μέτρα, 3 επιπέδων, μασίφ εσωτερικές πόρτες και πατώματα, γκαράζ, κήπος, πετρόκτιστη μάντρα και τιμή 630.000 ευρώ. Διαθέτει θηροτηλεόραση, μεγάλο περιμετρικό κήπο, με πηγάδι, ριάκι στον κήπο, μπάρμπεκιου, πόρτα ασφαλείας, κουζίνα με πάσο, με εντυχισμένες οικιακές συσκευές γνωστής εταιρείας. Η κουζίνα βρίσκεται σε ενιαίο χώρο με το καθιστικό, το οποίο διαθέτει τζάκι, κρυφό φωτισμό στην ψευδοροφή. Βλέπουμε ότι τα δωμάτια έχουν και καμπύλες, υπάρχουν χωρίσματα με γυψοσανίδες, εσωτερική ξύλινη σκάλα, πολύ ωραία μπάνια, βεσέ, μπάνια που διαθέτουν ντουζιέρες, μοντέρνα είδη υγιεινής. Ανεβαίνουμε στο άλλο επίπεδο, το οποίο και αυτό διαθέτει τζάκι, με κρυφούς φωτισμούς, έχει μπαρ, θέα στο μπάρμπεκιου, μεγάλη βεράντα με πολύ ωραία κουφώματα, ηλεκτρικά ρολά, διακόπτες με ντίμερ στο φωτισμό, θηροτηλεόραση, αυτόνομη θέρμανση, πολύ μεγάλο και πάρα πολύ ωραίο μπάνιο με πολύ ωραία είδη υγιεινής, βεσέ, με ντουζιέρα, παιδικό δωμάτιο, πολύ ωραία κουφώματα, 2 παιδικά δωμάτια, μεγάλες ντουλάπες, σιρτάρια, μάστερ κρεβατοκάμαρα, τζακούζι, κρυφό φωτισμό στο μπάνιο, πολύ ωραία είδη υγιεινής, μεγάλες βεράντες, πολλά μπαλκόνια. Βλέπουμε λοιπόν ένα οροφοδιαμέρισμα στην Άνω Κυψέλη, το οποίο διαθέτει πόρτα ασφαλείας, θηροτηλεόραση, ενεργειακό τζάκι, ενιαίο φωτεινό χώρο κουζίνας και καθιστικού. Απολαύστε το βίντεο όμως. Γίνεται βιντεοσκόπηση στο χώρο σας και προβάλλεται με την καλύτερη τηλεοπτική προσφορά 1 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Και προσοχή, αυτή η τιμή είναι για 4 συνεχόμενες εκπομπές. Δωρεάν επίσης η καταχώρηση στην ιστοσελίδα μας. Επιστρέφοντας στο σπίτι, βλέπουμε ότι διαθέτει τέντες και γκαράζ. Εδώ θα ήθελα να ευχαριστήσω και το μεσητικό γραφείο του κ. Κωνσταντίνου Παγάκη, συνεργάτη της εκπομπής μας. Το επόμενο ακίνητο είναι ένα επαγγελματικό ακίνητο στη Ζωφριά, στα Άνω Λιώσια. Γίνεται βιντεοσκόπηση στο χώρο σας και προβάλλεται με την καλύτερη τηλεοπτική προσφορά 1 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο. Και προσοχή, αυτή η τιμή είναι για 4 συνεχόμενες εκπομπές. Δωρεάν επίσης η καταχώρηση στην ιστοσελίδα μας.